Καλησπέρα φιλαράκια μου. Σήμερα ήρθα κατευθείαν από τη δουλειά για να βάλω την αντιβίωση και τις σταγόνες του κολληρίου στο γάτο. Έχει έρθει ήδη επάνω, έχει πάρει θέση, λες και ξέρει πότε θα γίνει βίντεο. Έφαγε άρον και ήρθε εδώ πέρα το πουλάκι μου, με γλύφει όλα. Ήρθε εδώ πέρα για να μπει μπροστά στο γυαλί, όπως πάντα. Δεν χάνει τέτοια ευκαιρία. Λοιπόν, και μιας και ήρθα εδώ για να του δώσω την αντιβίωσή του και το... Αχ, μου κάνε σάλια εδώ πέρα. Και για να του δώσω που λέτε την αντιβίωση και τα κολλήρια, λέω ας κάνω και ένα βιντεάκι με πραγματάκια που πήρα αυτές τις μέρες. Λοιπόν, πρώτο δισκάκι που πήρα, τι είναι βρε παιδί μου, τι είναι βρε παιδάκι μου. Δεν κάθεται ήσυχα. Θέλει το γυαλί, απεγνωσμένα. Πηγαίνει κοντά και στην οθόνη. Λοιπόν, πρώτο... Βρε έλα εδώ ρε. Μου πέταξε και την οθόνη. Έχει ωρεξούλα μου ρε. Κάτσε εκεί βρε. Λοιπόν, πρώτο βινιλιάκι. Αυτό, δεν ξέρω καν τι παίζει. Θα μου πει μάλλον ο γάτος. Θα μου πει ο Πεπίτο τι παίζει. Που λέτε αυτό δεν ξέρω καν τι παίζει. Θα τους βάλω σήμερα. Τους είχα πάρει από την Secret Porta Records. Από τον πρόεδρο που λέμε. Τι είναι μωρέ, πω χαρές σήμερα. Βέβαια άμα δεν σε βλέπει όλη μέρα, τι να κάνει κι αυτό. Έχει ωρεξούλα. Λοιπόν, είναι έκδοση από τον High Roller. Αυτό είναι το εξώφυλλο. High Roller λοιπόν. Μέσα να δούμε τι έχει. Το κλασικό λίστα των albums της High Roller. Μας θυμίζει άλλες εποχές. Εδώ, τι είναι αυτό πάλι. Κοίτα εδώ τι έχει κάνει ο άνθρωπος. Αυτό παιδιά είναι για να μπει μέσα ο δίσκος. Και το έχει και σε τέτοιο. Και γιατί όχι να το βάλουμε μέσα στην θικούλα του. Την κανονική του θικούλα. Να το, έτοιμο. Όπως είδατε κόκκινο βινίλιο. Εγώ δεν τους ξέρω τους Warfare. Θα τους βάλω εδώ, λέει ότι είναι μέσα παίζει και ο Fast Eddie Clark και ο Lips. Θα δω τι παίζει, γιατί δεν μπορώ να σας πω τι ακριβώς είναι το άλμπουμ, καθώς δεν ξέρω καν τι παίζει μουσικά. Λογικά θα είναι heavy metal. Κλασικό heavy metal. Άμα μπει αυτό, γιατί έχει και... δεν μπαίνει. Να το ψηλό καταφέραμε. Ωραία, μια χαρά. Οπότε το παραέβαλα μέσα. Οπότε στο κενό μου θα βάλω να δω τι παίζει αυτό. Ένα λοιπόν είναι αυτό. Τώρα ο Πεπίτο πήγε να φάει, οπότε έχουμε μία ηρεμία. Το δεύτερο που πήρα είναι από την συναυλία των Candlemas. Είπα να πάρω ένα δισκάκι έτσι για ενθύμιο και δυστυχώς δεν βρήκα αυτό που ήθελα, Candlemas, και πήρα Overkill. Overkill δεν είχα πάει. Πήγα στους Candlemas. Δεν ξέρω αν είχαν κάπου αλλού
δισκάκια, δηλαδή κάποιο άλλο περίπτερο merchandise. Πάντως δεν είδα κάτι από κάντλεμας και λέω, μιας και δεν έχει κάντλεμα, σας πάρω κάτι έτσι να θυμάμαι και τη συναυλία, και πήρα αυτό το πιξεράκι Overkill. Εδώ 4 κομμάτια, αποκλειστικά για το Rock Hard Festival. Εδώ βλέπετε ότι είναι αποκλειστικά και για την Αθήνα, για το φεστιβάλ της Αθήνας. Εδώ γράφει κάπου Athens, Greece. Μέσα αυτό το ένθετο. Πήγε ο Πεπίτο να ανέβει, αλλά έφαγε πόρτα. Γλίστρησε και έπεσε. Λοιπόν, και τελευταίο, να του κάνω λίγο χουζούρι, γιατί το καψερό όλη μέρα δεν με βλέπει και όσο να είναι, τον καταλαβαίνω και αυτόν. Λοιπόν, τελευταίο αλμπουμάκι έχει να κάνει με τη χθεσινή μου βόλτα στο Nit Metal μαζί με τον αγαπητό Μάνο. Είχαμε κανονίσει να πάμε για καφεδάκι, οπότε βρεθήκαμε Nit Metal και είπαμε να πάρουμε δαγκόνι κιόλα. Είπαμε να πάμε εκεί πέρα να δει, και αυτός είχε καιρό να πάει στο Nit Metal. Του λέω, ωραία, ας κανονίσουμε εκεί και μετά πηγαίνουμε στο Σκελετό για καφέ. Εκεί λοιπόν, αφού αγόρασε ο Μάνος 2-3 δισκάκια, τα έβαλε στην άκρη και ήταν έτοιμος να τα αγοράσει, εγώ βρήκα, εγώ βρήκα αυτό σε αρκετά καλή τιμή, 11 ευρώ, το πιξεράκι αυτό από την Cult Metal Classics. Και σκέφτηκα να το τσιμπήσω, παιδιά, γιατί μιας και έχω το άλλο το EP από την εποχή που είχε βγει, μισό λεπτό γιατί θα τα κάνει μπουρδέλο αυτός, ανέβηκε πάνω. Μιας και έχω το EP και αυτό το άλμπουμ το είχα, αλλά σε πολύ άθλια κατάσταση και το έστειλα, λέω ας το τσιμπήσω για να είναι ολοκληρωμένο, να έχω δηλαδή και το άλμπουμ και το EP τους. Το EP σας το έχω δείξει, είναι ακόμα σφραγισμένο από το 88-89, κάπου εκεί πρέπει να είχαν βγει αυτά. Και μόλις το είδα, λέω, πολύ καλή τιμή, για να το τσιμπήσουμε. Και έτσι λοιπόν αποφάσισα και λέω, φέρ' το εδώ, γιατί κακά τα ψέματα με 11 ευρώ, παιδιά, ολόκληρο 12 δεν βρίσκεις. Αυτός έχει λυσάξει εντωμεταξύ. Πραγματικά έχει λυσάξει σήμερα. Είναι και από τη χαρά του. Τέλος, τι να κάνω. Και αυτό ψυχούλα έχει. Δεν βλέπει κανέναν εδώ πέρα. Μόνο του κάθεται. Θέλει και αυτό τη φροντίδα του. Την παρέα του. Και έτσι που λέτε, παιδιά, 11 ευρώ Gargoyle. Γιατί όχι. Overkill. Rock Hard Festival Greece. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Φαίνεται. Warfare. Κόκκινο βινίλιο. Θα πέσει να δούμε τι παίζει.
θα πέσει στο pick-up, να δούμε τι παίζει. Αυτά για σήμερα. Να είσαστε καλά, να περνάτε καλά και θα τα πούμε σύντομα με καινούριο βιντεάκι. Stay heavy.